Θεωρώ ότι η ιδανική στιγμή δεν υπάρχει. Το ιδανικό pairing δεν υπάρχει. Είναι αυτό που φτιάχνεις τη στιγμή που θέλεις να το απολαύσεις. Ακύρωσε τη δουλειά μας τώρα. Τι έκανε? I had all kind of women to deal with, you know, so I put them all together and made one out of it, you know, so it's wine. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα κελάρι. Είμαι η Σοφία Τσίκου και επιστρέψαμε πάλι εδώ μαζί σας μετά από ένα μικρό διάλειμμα για τις διακοπές του Πάσχα. Προσωπικά δεν πήγα πουθενά, έκατσα εδώ στην Αθήνα, αλλά μαζί θα φύγουμε σήμερα νοερά εκτός πόλης με τον σωστό άνθρωπο. Πρώτα όμως, κάντε like, subscribe και follow σε YouTube, Instagram και TikTok και μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να μας ακούτε και στο Spotify. Εννοείται πως θέλουμε και τα σχόλιά σας σε όλα αυτά. Φύγαμε για την κοιλάδα των μουσών, των 9 μουσών κατά την ελληνική μυθολογία, και όσοι ασχολούμαστε με το κρασί, όταν ακούμε για αυτή την περιοχή, μας έρχεται στο μυαλό ένα ενοπείο και ένα όνομα. Κτήμα Μουσών και Στέλιος Ζαχαρίας. Τιμή μου. Καλώς μας ήρθες. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι χαρούμενος, περήφανος ότι τα κατάφερα, ήρθα στο κελάρι και αισιόδοξα θα έχουμε μια πολύ ωραία ημέρα. Εγώ σε ευχαριστώ για τον ελληνικό πρώτα απ' όλα και οφείλω να σε ενημερώσω ότι πήρα πάρα πολλά σχόλια, μηνύματα και reaction στα social media όταν ανακοίνωσα ότι θα έρθεις. Αυτό θέλω να πω, να ξέρεις ότι έχεις πάρα πολύ δυνατό κοινό. Ήταν ασπρόμαυρη φωτογραφία, μάλλον αυτό πούλησε. Γιατί λες αυτό? Κάνω. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολλά να πούμε που μου έστειλε και ο κόσμος αρκετές ερωτήσεις, αλλά είμαι και εγώ πάρα πολύ περίεργη για κάποια πράγματα. Θέλω να τα μάθω. Πρώτα απ' όλα, να ενημερώσω ότι δεν θα μιλήσουμε μόνο για κρασί και για το Ινοπείο, γιατί οι δραστηριότητες σας επεκτείνονται και σε άλλα πράγματα. Lost Lake Distillery, πάρα πολλή ιστορία, πάρα πολλή μυθολογία, και γι' αυτό θέλω να σε ρωτήσω. Η πρώτη ερώτηση είναι: ποια είναι η σχέση σου με την ελληνική ιστορία και την ελληνική μυθολογία? Λοιπόν, θα σου απαντήσω ως εξής. Ήμουν ένας καλός μαθητής, από μικρός διάβαζα, αλλά οκ. Ήμουν πάντα του 19+, να πω αυτό. Ήμουνα λοιπόν 15 χρονών στα Αμπέλια, στην κοιλάδα των Μουσών, και βλέπω ένα ζευγάρι Γάλλων. Έρχονται λοιπόν αυτοί οι Γάλλοι και αρχίζουν, αληθινή ιστορία είναι αυτό, αρχίζουν να με ρωτάνε στα αγγλικά. Θα μιλήσω αγγλικά, λέω, τέλεια. Λοιπόν, και με αρχίζουν να με ρωτάνε και την κοιλάδα των Μουσών, για τον Ησίωδο, για όλο το κομμάτι της ιστορίας, παρά μυθολογίας. Και είμαι αδιάβαστος. Ξεφτιλιστικά, με μία λέξη. Και λοιπόν, έτσι λοιπόν ξεκίνησα να ασχολούμαι λίγο παραπάνω, να μάθω και τον τόπο μου. Ήμουνα και τυχερός, γιατί στο χωριό έχουμε έναν ιστορικό, ο οποίος γράψει ήδη 2 βιβλία για τον τόπο μας μόνο για το χωριό. Την Άσκρη, την Πολυστάφυλλο, όπως ονόμαζε ο Ησίωδος. Ο οποίος, ναι, ο Ησίωδος είναι από την Άσκρη, την αρχαία Άσκρα, και εκεί λοιπόν, σύμφωνα με τη μυθολογία, επέλεξαν οι 9 μούσες να ζήσουν. Γεννήθηκαν φυσικά στον Όλυμπο, αλλά επέλεξαν λοιπόν να κατοικήσουν σε αυτή την πανέμορφη κοιλάδα. Η οποία ο Ησίωδος γράφει ότι είναι πολύ δύσκολος ο χειμώνας και ζεστό το καλοκαίρι. Πράγμα που είναι πολύ καλό για τα σταφύλια μας. Ρώτησα γιατί ως οικογένεια έχετε και εσείς από μόνοι σας πολύ μεγάλη και μακρά ιστορία στον χώρο του κρασιού, η οποία ξεκίνησε από το 1946, από τον παππού Νικόλαο Ζαχαρία, αλλά και μέσα από τις δημιουργίες σας λέτε πάρα πολλές ιστορίες και εσείς οι ίδιοι. Και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Αρχικά έχετε ολόκληρη σειρά που λέγεται 9 και αναφέρεστε στις 9 μούσες. Ακριβώς. Μετά άλλη σειρά με το όνομα Κλειό, που ήταν η μία μούσα της ιστορίας. Αυτή και της κιθάρας. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει πολύ και εμένα η μυθολογία. Μετά, αν πάμε στο Lost Lake Distillery, έχετε φτιάξει το Last Battle, που αναφέρεται στην τελευταία μάχη του 1821 που έγινε, το 29 βέβαια, αναφέρομαι για τη μάχη της Πέτρας, οπότε έχει και άλλη ιστορία, και εννοείται ότι έχετε αναφέρει και αποσπάσματα από τον Οδυσσέα Ελίτη, από το Άξιο Νεστή, μέσα στη σελίδα σας, για να απευθυνθείτε και για τα υπόλοιπα προϊόντα σας. Εσύ τα σκέφτεσαι όλα αυτά επειδή διάβασες εξαιτίας εκείνων των Άγγλων, των Γάλλων, συγγνώμη, που συνάντησες? Αυτή ήταν η αρχή? Όχι, η αρχή δεν πάει παραπίσω. Η αλήθεια είναι. Νομίζω ότι η αρχή έρχεται στο γεγονός ότι πρώτα περπάτησα πάνω σε σταφύλια και μετά σε χώμα. Και πάει ακόμη πιο πίσω, νομίζω, στο κομμάτι του DNA. Αλλά όλα αυτά
εγώ θα τα περιέγραφα με μια λέξη. Για πες. Το δικό μας τερουάρ. Γι' αυτό είναι. Γενικά το τερουάρ τι είναι? Είναι όλες τις συνθήκες που συνομωτούν έτσι ώστε να κάνουμε ένα υγιές σταφύλι. Εμείς λοιπόν αγαπάμε το σταφύλι του τόπου μας. Αγαπάμε την κοιλάδα των μουσών, γι' αυτό κτήμα μουσών. Αγαπάμε η ιστορία ότι όντως η Ελλάδα έγινε Ελλάδα το 1829, όταν συνδικολόγησαν οι Έλληνες με τους Τούρκους. Και αυτό έγινε στο χωριό Πέτρα. Αυτό είναι το δεύτερο χωριό, το οποίο είναι το χωριό το οποίο έχουμε το αποσταχτήριό μας. Γιατί το 1999 που φτιάξαμε το αποσταχτήριο, επιλέξαμε να το φτιάξουμε σε διαφορετικό χώρο από το Ηνωπείο. Είναι 1/4 μακριά μόνο, είναι σε πιο κεντρικό σημείο. Οπότε επιλέξαμε να το χτίσουμε εκεί. Και στην πορεία είδαμε τη μαγεία που έχει και το Lost Lake από μόνο του, γιατί είναι μια χαμένη λίμνη. Αλλά αυτό, επειδή μην είχε να κάνει με την απόσταξη, πιστεύω θα το δούμε σε λίγο. Εννοείται. Είσαι ο ιδανικός καλεσμένος για να πω για άλλη μια φορά αυτό που πιστεύω, γι' αυτό που προσπαθώ να κάνω κι εγώ. Ότι καλό θα ήταν ο κόσμος να καταλάβει όταν παραγγέλνει ένα ποτήρι κρασί, ένα απόσταγμα, οτιδήποτε, κρύβει από πίσω μια ιστορία κάποιων ανθρώπων ή μια ιστορία ενός τόπου. Και καλό θα ήταν να τους συμπεριφερόμαστε αναλόγως. Συμφωνείς? Συμφωνώ απόλυτα. Και αυτό το ποτήρι κρύβει αγάπη, άγχος, συναισθήματα, ξενύχτια, ωραίες στιγμές. Οπότε, όντως, ένα ποτήρι κρασί, είμαι πραγματικά χαρούμενος που γεννήθηκα μέσα σε αυτό. Το οποίο στην αρχή δεν το καταλάβαινα όταν είσαι μες στο Ηνωπείο. Δεν το νιώθεις, δεν το καταλαβαίνεις ότι τι μπορεί και αυτό. Και εν τέλει, που αυτό ονειρεύεσαι να το φτάσεις. Για την ακρίβεια, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που όταν στα 18-19 ξεκίνησα λίγο δηλαδή να ασχολούμαι, είχα ένα πολύ ωραίο όνειρο. Το οποίο όνειρο αυτό έγινε πραγματικότητα. Αυτό ήταν φανταστικό. Τώρα με ρωτάς ποιο είναι το όνειρο. Θα σε ρωτήσω ποιο είναι το όνειρο, εννοείται. Αλλά θέλω πρώτα να ρωτήσω αν είχε επιλογή ο μικρός Στέλιος να κάνει κάτι άλλο με τόση ιστορία στις πλάτες του. Γιατί ξέρω ότι έχει τελειώσει ΑΣΟΕ. Οπότε από την ΑΣΟΕ μέχρι την παραγωγή κρασιού απέχουμε μερικά αμπέλια δρόμου. Αρκετά αμπέλια. Εδώ είναι τη στιγμή που βγάζουμε καπέλο και λέμε μπράβο μπαμπά. Γιατί ο πατέρας μας, κανέναν από τα 3 αδέρφια που είμαστε, τα 3 αγόρια, δεν έσπρωξε και πίεσε να ασχοληθεί με αυτό το κρασί. Με το κρασί και με το Ηνωπείο. Μάλιστα, ο πατέρας μου, όταν πήρε το Ηνωπείο, ήταν 6 αδέρφια. Από τα οποία μόνο εκείνος του άρεσε το κρασί και το Ηνωπείο. Και όλα τα υπόλοιπα 5 αδέρφια κάνανε άλλες δουλειές. Φύγανε από το χωριό. Και να προσθέσω ένα χωριό, το οποίο κάποτε πριν αρκετά χρόνια έχει 8 Ηνωπεία. Γιατί μιλάμε για 2.000 καλλιεργήσιμα στρέμματα. Ένα χωριό μάλιστα που τα στρέμματα αυτά βρίσκονται σε αρχαιολογική ζώνη. Μάλιστα και για τον μπάσαλο πρέπει να πάρουμε άδεια από την αρχαιολογία για να τον βάλουμε όταν ξεκινήσαμε μια διαφορετική τρόπο καλλιέργειας των αμπελιών. Πλέον έχει αλλάξει. Ναι, εντάξει. Αυτό επιτρέπεται. Αλλά όχι, είναι αρχαιολογική ζώνη. Είναι λίγο πιο ελαστική η νομοθεσία. Είναι αρχαιολογική ζώνη πρώτου επίπεδου, Α, όπως λένε, όπως είναι η Ακρόπολη, Μυκίνες. Γι' αυτό έχει μια μαγεία αυτός ο τόπος. Και πραγματικά, αν περπατήσετε, η ηρεμία και η μαγεία που έχει η κοιλάδα του μουσών είναι φανταστική. Εμείς, μάλιστα, όταν έχουμε νεύρα, όταν έχουμε άγχος, πάμε και κάνουμε ένα περπάτημα, ένα τζόκινγκ, ένα ποδήλατο, οτιδήποτε στην κοιλάδα, γιατί έχει μόνο αμπέλια και κάποιες λίγες ελιές. Αυτό λοιπόν η ενέργεια της κοιλάδας έρχεται συμπυκνώνεται στο σταφύλι. Και συνέχεια με πολλές διαφορετικές δουλειές, από το ότι προσέχουμε τον αμπελώνα σαν να κοιμόμαστε εκεί, μέχρι το γεγονός ότι έχουμε μια εταιρεία που σκανάρει με drone τα αμπέλια, έτσι ώστε να προβλέψουμε το κομμάτι, το τι θα κάνουμε στον αμπελώνα επάνω. Έτσι ώστε αυτό το report να μας πει, Στέλιο, στο 7ο πρέμνο, στην 7η σειρά, το 6ο πρέμνο, έχει πρόβλημα. Πήγαινε εκεί να δεις τι γίνεται, έτσι ώστε να προλάβεις το κομμάτι των ασθενειών. Είμαι σίγουρη ότι ο παππούς, όταν το ξεκίνησε όλο αυτό, δεν το είχε σκεφτεί και δεν το είχε φανταστεί ποτέ ότι θα γινόταν κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά, ο παππούς αγάπησε τη γιαγιά και μάζεψε λίγα χρήματα και ξεκίνησε το Ηνωπείο. Ξέρετε πώς. Και αυτή είναι η ιστορία του Lost Lake. Ο παππούς δούλευε πριν το Ηνωπείο, δούλευε ως οδηγός στον διοικητή του έργου της αποξήρανσης της κοπαΐδας. Το διάβασα. Και αυτό είναι αληθινή ιστορία πάλι. Και έτσι το κονιδάκι με τη γιαγιά και μάζεψε λίγα χρήματα και ξεκίνησε το 46 στο Ηνωπείο. Αλλά το κομμάτι του Lost Lake, της χαμένης λίμνης, εδώ πρέπει να το τιμήσουμε, γιατί το 1896 που έγινε η αποξήρανση της κοπαΐδας, η αποξήρανση τι ήταν, ουσιαστικά αφαιρέθηκε το νερό σε 250.000 στρέμματα. Αυτό λοιπόν τι έδωσε?
έδωσε καλλιεργήσιμη γη στον τόπο. Κοινώς έφαγε ψωμί ο Κοσμάκης. Και σκεφτείτε, όταν λέμε λίμνη, δεν ξέρω να έχετε πάει στην Ελβετία, κάπου έτσι να δει μια ωραία λίμνη με ξύλινα καραβάκια. Ελενοσία, κουνούπι, προβλήματα. Οπότε αυτό είναι που έφυγε και είναι μάλιστα το μεγαλύτερο τεχνητό έργο που έγινε με ξένα κεφάλαια. Το πρώτο. Το συζήτησε από το 1840 ο Καποδίστριας να γίνει αυτό. Και έδωσε τρομακτική. Και μάλιστα τα έργα υπάρχουν που ακόμα είναι σε λειτουργία. Πολλά από αυτά που κάνανε τότε. Μιλάμε για 130 χρόνια πριν. Είναι φοβερό αυτό. Δεν συνηθίζω να μιλάω για μένα στην εκπομπή για αυτά που πιστεύω, αλλά μιας και έχω εσένα εδώ και κάνουμε αυτή την κουβέντα, πρέπει να πω ότι, θέλω να πω μάλλον, ερωτεύτηκα το κρασί για τα πράγματα που μου δίδασκε. Το κρασί δεν γυρνάς απλά το ποτήρι και αναφέρεις μερικά αρώματα και μερικές γεύσεις. Το κρασί μπορεί να σου διδάξει ιστορία, γεωγραφία, να σε ταξιδέψει σε μέρη που δεν έχεις πάει. Οπότε όσοι αγαπάμε το κρασί, και βάζω και σένα μέσα εννοείται, το αγαπάμε για αυτούς τους λόγους και για πολλούς παραπάνω βέβαια. Θα συμφωνήσω. Απόλυτα. Με πόσα αμπέλια και ποιες ποικιλίες ξεκίνησε ο παππούς σου τότε, θυμάσαι? Εδώ ένα δεύτερο βγάζουμε το καπέλο στον παππού που κράτησε ζωντανό το μούχταρο. Είμαστε πολύ τυχεροί γι' αυτό. Γενικά η κοιλάδα ήταν φυτεμένη κυρίως με σαββατιανό και μούχταρο. Δεν υπήρχαν διεθνείς ποικιλίες και υπήρχε λίγος ροδίτης, απλά πράγματα αλλά πολύ. Σας λέω, 8 είναι οποία σε ένα χωριό 300 κατοίκων. Και ο κόσμος ζούσε από το σταφύλι. Ακόμα και σήμερα, να γυρίσω ακόμα στο σήμερα, είναι ότι σκεφτείτε, γυναίκες από το χωριό έρχονται για το τρίγο. Τσεμπέρι και πάμε. Γιατί το κάνανε από μικρές. Πότε γίνεται ο τρίγος σας? Από αρχές Αυγούστου μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου. Θα έρθουμε. Με πολύ χαρά. Ψάχνουμε εργατικά χέρια. Σίγουρα τα χρειάζεται. Λοιπόν, θα ήθελα να μας εξηγήσεις και να μας πεις όση ώρα εγώ ανοίγω το πρώτο μας κρασί, γιατί έχεις φέρει και πάρα πολλά πράγματα εδώ πέρα, τα οποία δεν αντέχουμε να τα πιούμε για να τα ανοίξουμε όλα, αλλά σίγουρα θα τα αναφέρουμε. Να μας πεις για να μάθει και ο κόσμος τι είναι το μούχταρο. Από πού προέρχεται το όνομά του, ποια είναι τα γευστικά χαρακτηριστικά του και να σε ρωτήσω αν θεωρείς ότι είναι το next big thing λόγω της συμπίκνωσης, του φρούτου, των τανινών, γιατί θεωρώ ότι είναι μια ποικιλία που δεν έχει γίνει τόσο γνωστή όσο της αξίζει να είναι. Αυτό γιατί όμως? Γιατί δεν φτάνανε οι φιάλες. Ήταν πάντα πολύ λίγες. Το κομμάτι του μούχταρο, λοιπόν, τι σημαίνει το μούχταρο? Καταρχήν είναι μια ερυθρή ποικιλία, η οποία ο μουχτάρης ήταν ο πρόεδρος του χωριού, ήταν ο κοινοτάρχης. Και να σε διακόψω, μου έχεις φέρει εδώ πέρα, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, τη σοδεία του 2018. Είμαστε στο κελάρι και το πήραμε από το κελάρι. Η τρέχουσα χρονιά, μου είπες, είναι του 22. Το 22. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με πρώτη εφιάλωση το 1998, 100%. Τότε το είχαμε λίγο διαφορετικό όνομα, αλλά από το 2007 και μετά επιλέξαμε και έχουμε την ίδια ετικέτα. Το μούχταρο, λοιπόν, στα αραβικά να προσθέσω, σημαίνει εκλεκτό. Άρα για μας ήταν πάντα το εκλεκτό κρασί που έπαινε ο άρχοντας του χωριού. Πώς συνδέονται αυτά τα δύο? Στο μυαλό μας μόνο. Αλλά ετυμολογιακά είναι σωστό αυτό, δηλαδή. Το μούχταρο, λοιπόν, υπήρχε στην κοιλάδα, αλλά δεν είναι ιδιαίτερα παραγωγικό. Βγάζει λίγα σταφύλια. Με αποτέλεσμα οι άνθρωποι που καλλιεργούσαν έτσι ώστε να εμπορευτούν είτε το σταφύλι, είτε τον χυμό, το μούστο, είτε και το κρασί, δεν είχαν πολλές ελπίδες από αυτό το κρασί να βγάλουν πολλά χρήματα. Επίσης, στην περιοχή και τότε δεν έπινε ο κόσμος πολύ ερυθρά τέτοιου τύπου κρασιά. Ήσασταν κυρίως σε λευκά και στα ροζέ. Το σαββατιανό που είπες. Ναι, ακριβώς. Με αποτέλεσμα ο κόσμος να ξύλωνε το μούχταρο και να πήγαινε σε διαφορετικές, πιο παραγωγικές ποικιλίες. Όπου και μόνο φυλλός, άμα τον μυρίσετε. Θα σας ζητήσω μια χάρη. Μπορείτε να το διαβάσετε το φυλλό? Να τον διαβάσω. Ναι. Κοιτάτε όλες τις λεπτομέρειες τόσο πολύ. Ναι, πάντα. Αυτό το εννοώ. You are about to taste a rare and unique variety. Πρόκειται να δοκιμάσετε μια σπάνια και μοναδική ποικιλία. Ακριβώς. Αυτό θα δοκιμάσετε, λοιπόν.
Είμαστε απλά τυχεροί. Αλήθεια, που ο παππούς το κράτησε, ο μπαμπάς πίστεψε, το καλλιεργήθηκε περισσότερο και αυτή τη στιγμή έχουμε αμπέλια από λίγων μηνών μέχρι σχεδόν 100 ετών. Ήθελα να σε ρωτήσω, τώρα με την νομοθεσία και επειδή είπες ότι είναι μια περιοχή η οποία είναι προστατευόμενη, όταν θέλετε να μεταφυτεύσετε, παίρνετε πάλι συγκεκριμένες άδειες για να το κάνετε? Φυσικά. Και κάθε πότε συμβαίνει αυτό? Δεν μεταφυτεύουμε εύκολα. Είτε το ξυλώνουμε έναν αμπελώνα, ο οποίος είναι κουρασμένος, είτε το ξυλώνουμε και φυτεύουμε κάτι καινούριο. Γενικά η μεταφύτευση δεν την έχουμε κάνει εμείς. Η αρχαιολογική ζώνη με την αμπελουργική ζώνη είναι όμως διαφορετικά. Εδώ έχουμε προστατευόμενη γεωγραφική ένδειξη Θήβα, γιατί το Ινωπείο είναι μεταξύ Θήβας και Λιβαδιάς στους πρόπατες του Ελικόνα. Εκείνη και η κοιλάδα των Μουσών. Είμαστε από 480 μέχρι περίπου 550 στο κομμάτι του υψομέτρου. Εκεί είναι μια μοναδική κοιλάδα πραγματικά, που όσοι μας επισκέπτονται δεν το πιστεύουν ότι μια μισή ώρα βορειότερα την Αθήνα μπορούμε να βρούμε αυτό το τερουάρ, όπως λέω. Μάλιστα, σκεφτείτε αυτό το τερουάρ και το κρατάς και είναι άχαρο τώρα, αισθάνομαι. Γιατί όχι? Σκεφτείτε ότι είναι ένα μοναδικό, γιατί αμπελουργικά μιλώντας και γενικά μιλώντας, όλα τα αμπέλια έχουν μια μέση κλίση από 3 έως 7%. Με αποτέλεσμα έχουν πολύ καλή αποστράγγιση των υγρών. Επίσης, υπάρχει ένα μικρό ποταμάκι, ο Περμισσός, μας δίνει επίπεδο υγρασίας. Εμείς επίσης δεν ποτίζουμε τον αμπελώνα μας, επειδή δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε το υδρικό στρες, έτσι ώστε οι ρίζες να κατέβουν ακόμη πιο χαμηλά. Και τέλος, ο ελικόνας μας κατεβάζει κρύες μας αέρα, με αποτέλεσμα να έχουμε πολύ μεγάλη διαφορά θερμοκρασίας μέρα με νύχτα. Δεν έχετε θέμα υγρασίας και βοτρίτη, δηλαδή? Όχι. Τέλεια. Μπράβο, βγάλε τα ακουστικά εσύ. Έλα από εδώ να δοκιμάσεις μία ιδιαίτερη και μοναδική. Όχι, δεν θα κόψει τίποτα. Όταν εμφανίζεις εσύ. Βάλε μια σταγόνα ακόμα. Τέλεια. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Στέλιο μου, πάμε να δοκιμάσουμε το κρασί και θέλω να μας πεις τα γευστικά και αρωματικά χαρακτηριστικά και να μου απαντήσεις την ερώτηση αν πιστεύεις ότι θα πάρει την δόξα που το αξίζει αυτή η ποικιλία. Εγώ θα πω πρώτα το εξής, ότι ένας κούκος δεν φέρει την άνοιξη. Έτσι, πριν 7-8 χρόνια περίπου, αποφασίσαμε να δώσουμε τον κλόνο και σε άλλα ενοπία. Γιατί το να το έχει σχεδόν 20 χρόνια ένα ενοπείο μόνο του δεν μπορεί να γίνει next big thing. Αν ο Γεροβασιλείου δεν είχε δώσει τη μαλαγουζιά και σε άλλα ενοπεία, δεν θα γίνει μαλαγουζιά αυτό που βλέπουμε σήμερα. Άρα θεωρώ πάντα ότι για να μεγαλώσει πρέπει να το πιστέψουν πολύ και να δούμε και άλλα διαφορετικά αποτελέσματα. Εγώ μπορώ να τρελαθώ αυτή τη στιγμή που μπορεί να έχουμε ένα σχετικά νεαρό κρασί, γιατί το 2018 δεν είναι και πολύ παλιό, αλλά τα αρώματά του είναι τόσο εξελιγμένα. Δεν έχω πάει στο στόμα ακόμα. Στη μύτη και μόνο σου βγάζει τέτοια συμπίκνωση, τόσο ώριμο, μαγειρεμένο φρούτο, γλυκά μπαχαρικά. Και ποιο θα ήταν αυτό το πρώτο φρούτο που σας μυρίζει, κυρία Σοφία μας? Δαμάσκηνο. Έτσι, δαμάσκηνο. Φράουλα, μαυραμούρα. Εδώ ήθελα να πω το εξής. Δεν θα μιλήσω για αυτό το κρασί. Θέλω να πω το εξής, ότι υπάρχουν πολλές φορές που εμείς πιάνουμε ποτήρι κρασί και λέμε πάρα πολλά πράγματα. Θέλω λίγο, μερικές φορές, να είμαστε πιο απλοί. Είναι ένα ωραίο κρασί. Μπορεί να κλείσει εδώ η περιγραφή του. Βέβαια. Εντάξει, εμάς τους ομιλία μας πιέζουν να πούμε λίγο και το κάτι παραπάνω. Δεν αρκεί αυτό. Δεν μπορείς να πας, ναι, γεια σας, είναι τρομερό, νόστιμο, πολύ ωραίο, πιείτε το στην υγεία σας. Όχι, η αλήθεια είναι ότι δεν θέλω να τρομάξουμε τον κόσμο που δεν θα το μυρίσει το δαμάσκηνο. Που δεν θα αισθανθεί να ξεχωρίσει τις τανίνες. Εδώ λοιπόν έχουν πολύ ωραίες λιωμένες τανίνες, πολύ στρογγυλές τανίνες. Και όταν λέμε λιωμένες, δεν εννοούμε ότι το επίπεδο του στιφού είναι τόσο χαλαρό, τόσο λίγο, που μας δίνει μια στρογγυλάδα στο στόμα. Είναι στρογγυλό. Εδώ το μούχταρο, το γενικό χαρακτηριστικό του. Δεν σου κλωτσάει δηλαδή στο στόμα. Αυτό. Το γενικό χαρακτηριστικό του μούχταρου είναι γενικά η πιο ψηλή οξύτητα με λίγο χαμηλό pH, που το κάνει φαίνεται ακόμη πιο έντονο. Εδώ το 18 έχει μαλακώσει αυτή η οξύτητα. Και όταν λέμε οξύτητα, νερό, στυμμένο λεμόνι. Λοιπόν, στυμμένο λεμόνι, φουλ οξύτητα, νεράκι, καθόλου οξύτητα. Οπότε το κομμάτι της οξύτητας εδώ έχει μαλακώσει, ήταν πολύ πιο έντονη στη συγκεκριμένη χρονιά που τη θυμάμαι και έχει δομηθεί και έχει γίνει πάρα πολύ ωραίο. Και βλέπετε τι ωραία μακριά επίγευση έχει.
Αλλά μελώντας το κρασί ήταν ένα δώρο για εμάς. Εγώ λοιπόν σήμερα σου έχω φέρει ένα μικρό δώρο. Λοιπόν, και. Τι? Δεν το ήξερα ότι είναι Τι εδώ. έχεις εκεί? Σου έχω φέρει ένα βιβλίο. Βιβλίο του Ισιώδου. Διαβάζω πάρα πολύ, να ξέρεις. Αλήθεια. Είναι γραμμένο στα αγγλικά. Ορίστε. Κανένα πρόβλημα. Και από αυτά ξέρω. και μιλάει για τον Ισίωδο και για το πώς ο Έργα και ημέρες. Το Έργα και ημέρες. Μάλιστα, και εδώ το ανακοινώνεται, ακούστηκε πρώτα εδώ που λένε ότι έχουμε ένα κρασί λοιπόν, το οποίο το έχουμε ονομάσει Έργα και ημέρες. Έργα και ημέρες για την ακρίβεια. Και αυτό είναι ένα γλυκό λιαστό που το φτιάχνουμε ακριβώς όπως το περιγράφει ο Ισίωδος 2.500 χρόνια πριν. 2.800 για την ακρίβεια. Το οποίο τι λέει, αφήστε 7 μέρες και 7 νύχτες τα σταφύλια στον ήλιο και θα παράξετε ένα πορφυρό, ένα πολύ γεμάτο πληθωρικό νόστιμο κρασί. Μιλάει λοιπόν για λιαστό κρασί τόσες χιλιετίες πριν. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι σίγουρος ότι θα κάτσω να το διαβάσω πολύ λεπτομερώς. Οι μουσες είναι πάρα πολύ γνωστές. Αλλά εσείς επιλέξατε μια συγκεκριμένη να δώσετε το όνομα σε μια ολόκληρη σειρά. Την Κλειό. Γιατί? Θα σας πω. Από μικρός θεωρούσα πολύ εύκολη σκέψη να ονομάσει μια μούσα. Γι' αυτό ξεκινήσαμε το 2003 ονομάζοντας το σκέτο 9. Και ξέρετε γιατί μόνο 9? Γιατί θέλαμε πάντα το κρασί να φύγει εκτός από τα όρια της Ελλάδας. Ήδη τώρα εξάγουμε σε 22 χώρες. Αλλά το 9 ήταν κάτι εύκολο, αναγνωρίσιμο από όλο τον πλανήτη. Είναι το number 9. Είναι το τσιό, αν το λέω καλά. Η Εσανσίγου, μάθαινα κινέζικα τόσα χρόνια, δεν τα θυμάμαι καν. Άκου τώρα. Και οπότε είναι εύκολο να το καταλάβει. Γιατί το ελληνικό κρασί, είχαμε μπροστά τη ρετσίνα, που προσπαθούμε να πούμε ότι κάνουμε κάτι καλύτερο. Πριν λίγο καιρό ήμουν στη Τσεχία, παρουσιάσω, σερβίρω ένα κρασί και μου λένε αυτό είναι πολύ ωραίο. Αποκλείται ένα ελληνικό. Και χρειάστηκε να πάρω το μπουκάλι να λέω, δείξω από πίσω και λέω product of Greece. Από πού ήταν αυτοί που δεν ξέρανε για τα ελληνικά κρασιά? Σημασία έχει όμως ότι ο μέσος καταναλωτής εκτός Ελλάδας μπορεί να μην γνωρίζει τι παράγουμε εδώ. Πόσο μάλλον το μούχταρο ή το ξινόμαυρο ή κάποια άλλη ποικιλία. Γι' αυτό σας έφερα και ένα σαρντονέ. Γιατί πουλάμε αρκετά στο εξωτερικό διεθνείς ποικιλίες που δεν ήταν ο σκοπός μας. Τι ποσοστό δίνεται έξω? Γενικά στις εξαγωγές έχουμε φτάσει γύρω στο 35% των συνολικών φιαλών μας. Αλλά πάντα πιστεύουμε στην Ελλάδα και πάντα θα συνεχίζουμε να πιστεύουμε στην Ελλάδα και όλες οι προσπάθειές μας θα είναι εδώ. Γιατί όσο πιο ωραία είμαστε εδώ, τόσο πιο εύκολες είναι οι εξαγωγές. Πώς είναι αυτή η αναγνώριση, η διεθνής αναγνώριση? Γιατί σας ανέφερε και τον Decanter. Είχε βάλει εξώφυλλο. Ένα μοναδικό ροζέ. Τι έχεις πάλι από εκεί πίσω? Καλά, πώς το θυμήθηκες? Εγώ το είχα ξεχάσει, καλέ. Ότι μα ήταν το μόνο ελληνικό ροζέ που ήταν εξώφυλλο το Decanter. Πούμε στον κόσμο ότι δεν κάναμε καμία πρόβα γι' αυτό. Καμία πρόβα. Η αλήθεια είναι ότι ήταν από τα... Φέρε να το κρατήσω λίγο. Μάλιστα, το δεύτερο, το γαλλικό κρασί, τον πήρα τηλέφωνο. Του είπα, φίλε, θα μείνουμε μαζί στην Ερεώτια. Σκέφτηκατε να κάνετε κανένα collaboration? Θα δούμε, όχι ιδιαίτερα. Εδώ λέμε ένα thank you απλά στο ένα διεθνή περιοδικό, το λέγεται Decanter, που επέλεξαν από μόνοι τους. Για όσους δεν γνωρίζουν τον Decanter, για όσους είμαστε στο χώρο, είναι flagship, διαβάζουμε από εκεί μέσα, ενημερωνόμαστε από εκεί μέσα, από το site τους, από τους δημοσιογράφους που γράφουν. Δηλαδή τα νέα τα μαθαίνουμε από τον Decanter. Είναι κι άλλα, υπάρχουν κι άλλοι φορείς εννοείται που ενημερωνόμαστε, αλλά πρώτα θα ανατρέξεις τον Decanter για να μάθεις τα νέα που τρέχουν και μετά οπουδήποτε αλλού. Παλιός θεσμός και κυκλοφορεί σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή θα δούμε τέχνη και στην Αυστραλία και σε άλλες περιοχές φυσικά. Κάποιοι μαζεύουν κιόλας στα μάτια. Έρχεσαι λίγο να πάρεις αυτό. Φτιάξτε το λίγο εδώ πέρα να σταθεί. Εντάξει. Πλαστίζεις όλο το σκηνικό. Εντάξει τώρα, τι να πω. Είσαι τρίτη γενιά. Πότε αναλάβατε το εινοποιείο ακριβώς και τα αδέρφια σου? Το 2003 προς 2004 έγινε το rebranding που από εινοποιείο Ζαχαρία γίναμε κτήμα μουσών. Και η έμπνευσή μας ποια ήταν? Ζητάω συγγνώμη στο σταμάτη, αλλά θα πρέπει να μετακινήσω λίγο το μικρόφωνο. Τι, θα φέρεις και κάτι άλλο? Όχι, δεν θα φέρω. Απλά θα σου δείξω ότι αυτή η μούσα είναι η έμπνευσή μας. Και αυτή μάλιστα θα τη βρούμε ξαπλωμένη στην κοιλάδα.
Και αυτή λοιπόν θα τη βρούμε ξαπλωμένη στην κοιλάδα. Η κοιλάδα πηγαίνοντας, ανεβαίνοντας, θα δείτε μια γυναίκα η οποία είναι ξαπλωμένη. Φαίνεται το πρόσωπο, τη μύτη, τα χείλη, το στήθος και το χέρι πάνω στην κοιλιά της. Είναι ένα φανταστικό παιχνίδι της φύσης που όντως δείχνει μια γυναίκα ξαπλωμένη. Ποια πιστεύεις ότι είναι από τις 9? Αυτό είναι μια πολύ ωραία ερώτηση. Η απάντηση είναι ανάλογα τη στιγμή με ποιον είμαι και τι πίνω. Δηλαδή. Η μούσα είναι αυτή που θα επιλέξει εσύ. Αυτή τη στιγμή η μούσα μου είναι η κόρη μου. Αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ. Παρ' όλα αυτά, γι' αυτό διαλέξαμε και να πούμε το amuse. Είναι a-muse. Είναι μία μούσα. Είναι η μούσα που θα επιλέξει ο καθένας. Και είναι μάλιστα shortcut από την. Shortcut, ζητάω συγγνώμη. Είναι ένα μέρος από τη λέξη amusement, που έχει να κάνει με τη διασκέδαση. Οπότε το amuse, που είναι και στο τι κάνετε, ήρθε εδώ να μας διασκεδάσει. Να σε ρωτήσω λίγο για το amuse, γιατί να πούμε και σε αυτό το σημείο. Και σε ευχαριστούμε πολύ. Θα γίνει ένα giveaway στα social media, στο Instagram θα το δείτε τις επόμενες μέρες, όπου τι μας δίνεις? Μία 3 φιάλη Amuse και 2 Magnum. Ένας τυχερός θα τα πάρει αυτά και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι. Αλλά έχω μία ερώτηση που θα ήθελα να την κάνω σε όλους τους παραγωγούς που έχουν ένα flagship wine, ένα κρασί σημαία και που το ξέρει και το ζητάει πάρα πολύ ο κόσμος. Σε αυτή την περίπτωση πιστεύω ακράδαντα ότι είναι το Amuse. Και το μούχταρο και ο χρυσόλιθος πάει πάρα πολύ καλά. Αλλά επειδή ως επιτοπλίστων έχω δουλέψει σε μαγαζιά κοντά στη θάλασσα, οπότε είχαμε λευκά, ροζέ κυρίως, ο κόσμος θα ζητούσε το Amuse όπως και να έχει. Και άμα δεν το είχαμε, στραβώνανε κιόλας. Για να το πω. Τους αγαπώ. Για να το πω πολύ απλά, πήγαινε τρένο αυτό το κρασί. Σε ενοχλεί καθόλου που προσπαθείτε πολύ και για τα υπόλοιπα, φυτεύετε ποικιλίες, έχετε κάνει τρομερή προσπάθεια με τη μυθολογία να περάσετε ένα μήνυμα, να διηγηθείτε μερικές ιστορίες και ο κόσμος πάει πάρα πολύ προς τα μία κατεύθυνση? Θα απαντήσω πάλι με την ίδια λέξη, τη λέξη τερουάρ. Γιατί όσο και η ζήτηση να υπάρχει σε μερικά κρασιά, τα αμπέλια είναι συγκεκριμένα. Δεν μπορούμε να πάμε βάσει ζήτησης, αλλά βάσει αμπελιών. Εμείς, δόξα τω Θεώ, όλα τα κρασιά φεύγουν. Οπότε δεν είναι ότι πουλάμε μόνο το Amuse και δεν φεύγει κάποιο άλλο κρασί. Συγκεκριμένα το Amuse είναι συνεινοποίηση Sauvignon Blanc με μούχταρο. Είναι πόσο, 90-10, 80-20? Συγκεκριμένα χρονιά 85-15. Οπότε σκεφτείτε, τριγάμε την ίδια μέρα το Sauvignon και το μούχταρο. Αυτό έχει κάποιες συγκεκριμένες φιάλες και κάποιες συγκεκριμένες ποσότητες που μπορούμε να φτιάξουμε. Κατά συνέπεια, εμάς είναι όλα παιδάκια μας, τα αγαπάμε το ίδιο. Ανεξάρτητα αν κάποιο ξεπουλάει ή αν κάποιο μπορεί να θέλει και μια μικρή βοήθεια. Στο κομμάτι του μούχταρου, βέβαια, έχουμε φτάσει να έχουμε λίστα αναμονής γιατί εξαντλείται. Έχουμε λίστα αναμονής για το επόμενο. Πόσο μάλλον για το παλιότερο αμπέλι που ανήκει στην οικογένεια στο μούχταρο, που επειδή βγαίνει μόνο γύρω στις 400 φιάλες, το ονομάσαμε και Unicorn. Και μάλιστα έχω εδώ μία φιάλη. Σε λίγο θα βγάλει ένα καπέλο και θα βγάλει και ένα λαγό. Έχω δεν ξέρω. μία φιάλη που είναι. Δεν είναι η φιάλη, γιατί είναι στα όρια του μυθικού. Αυτό το κρασί είναι τόσες λίγες φιάλες που σκεφτείτε ότι στα 3 αδέρφια που σας ανέφερα νωρίτερα, στα 3 αδέρφια κάθε αδερφός δικαιούται να πάρει μόνο 3 μπουκάλια. Δεν μπορώ να ανοίξω περισσότερα, έχει όριο ακόμα και εκεί. Μάλιστα η χρονιά που του 22 ξεκουράζεται, η χρονιά του 23 δυστυχώς δεν θα βγει. Δεν ήταν αρκετά καλή για να γίνει unicorn. Οπότε περιμένουμε μόνο τις φιάλες του 22 και μετά. Οπότε unicorn βγάζετε μόνο όταν πιστεύετε μια χρονιά είναι πάρα πολύ καλή. Ακριβώς. Και τι ακριβώς, ποια είναι η ενοποίηση, είναι ακριβώς η ίδια? Είναι ακριβώς η ίδια. Δεν θέλαμε να αλλάξουμε κάτι. Θέλαμε να δείξουμε μόνο το τι σημαίνει πολύ παλιό αμπέλι. Για εμάς, για τα ελληνικά δεδομένα. Γιατί πρόσφατα που ήμουν στην Κύπρο, που δεν είχαν φιλοξήρα, είδα και πολύ παλιά αμπέλια επίσης. Αλλά τουλάχιστον για εμάς, τι σημαίνει το δικότερο παλιό μας αμπέλι. Για μας έχει και συναισθηματική αξία, αλλά και. Για τι ηλικία μιλάμε? 100 ετών. Τα αμπέλια, το παλιότερο. Το ένα το παλιό. Πώς ήρθε η ιδέα για το Lost Lake Distillery? Γιατί νομίζω ότι είστε το μοναδικό εινοποιείο το οποίο αποστάζει κιόλας. Είμαστε από τα λίγα, υπάρχουν και άλλα. Θα σας πω, το αποσταχτήριο ξεκίνησε μόνο με μία ιδέα. Ότι παίρνοντας τα φύλλη και βγάζοντας
το βόστριχα, το κλονάρι και παίρνοντας τη ρόγα, παίρνουμε τον πρόρογο το χυμό, το οποίο είναι μια εξαιρετική ποιότητα, και μετά αντί να πάμε να πιέσουμε τα στέμφυλλα, μάλλον δεν είναι τα στέμφυλλα, είναι όλο το σταφυλοπολτό για την ακρίβεια, και να πάρουμε τις πιέσεις των δεύτερων κρασιών, επιλέξαμε αυτό να το κρατήσουμε και να το φτιάξουμε το προστακτήριο. Έτσι ώστε να μην πάει τίποτα χαμένο. Ακόμα και το βόστριχα, που δεν τον αγαπάμε ούτε στην ενοποίηση ούτε στην απόσταξη, τον αγαπάμε γιατί ουσιαστικά πέφτει πάλι στο κομμάτι των αμπελιών. Η λέξη πλέον sustainability, βιωσιμότητα δηλαδή, που είναι πολύ hot, εμείς αυτήν τη σκεφτόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Μάλιστα έχουμε παράξει και ένα προϊόν το οποίο ήταν η ουσία αυτού του κομματιού, το οποίο, σκεφτείτε, οι νολάσπες, συνήθως τις πετάμε. Ή εμείς τις δίνουμε σε ένα τυροκομείο. Θα μας πεις λίγο τι είναι νολάσπες για να καταλάβει και ο κόσμος. Μετά το τέλος της ζύμωσης, από τη στιγμή που ο φρέσκος χυμός σταφυλιού μετατραπεί σε κρασί, αυτό έχει κάποια υπολείμματα. Αυτά λοιπόν το ονομάζουμε οι νολάσπες. Στις νολάσπες χωρίζονται σε δύο οικογένειες, στις χοντρές και στις λεπτές. Και από τις λεπτές κλέβουμε ένα λεπτό στρώμα, το οποίο αυτό είναι η βάση και είναι, ας το πούμε, η πεμπτουσία για μας του κομμάτι πώς να συμπυκνώσεις και να μαζέψεις γεύσεις, αρώματα. Και έτσι λοιπόν παράξαμε το Hefebrand. Hefebrand είναι ο τίτλος της κατηγορίας. Το έχω. Το έχεις. Hefebrand είναι, όπως λέμε, κρασί, μπύρα. Έτσι λέγεται Hefebrand. Είναι το τίτλος. Και θέλαμε να το κάναμε μόνο και μόνο για να εκπαιδεύσουμε. Και είναι μάλιστα το πρώτο στην Ελλάδα. Βασικά δεν υπάρχει και δεύτερο ακόμα. Μακάρι να βγαίνει ακόμα. Και είναι το πρώτο στην Rare Collection, στην σειρά που κάνουμε περίεργα πράγματα στο προστακτήριο. Το οποίο Lost Lake ονομάστηκε γιατί αν όταν με το καλό έρθεις βόλτα, θα περπατήσεις τα σκαλιά και θα γυρίσεις και θα δεις μια χαμένη λίμνη. Η χαμένη λίμνη που είπαμε πριν, που χάθηκε για καλό λόγο. Αλλά το πιο σημαντικό που ονομάσαμε Lost Lake είναι το εξής. Πριν κάποια χρόνια ήμουν στην Αμερική και σερβίρω ένα τσίπουρο. Και ένας Αμερικάνος μου λέει, τσίπουρο, this is something very cheap. That's why you told me. Βρε Παναθεμάσαι, πες του. Ακριβώς. Και συνειδητοποιώ ότι έχουμε πρόβλημα στην βασική κατηγορία, τη λέξη. Οπότε προσπαθούμε τώρα να πούμε ότι δεν είμαστε μια αποστοματοποιία και ποτοπία traditional που φτιάχνουμε μόνο τσιπουράκι, ουζάκι ή κάτι τέτοιας φιλοσοφίας. Μάλιστα, ήδη έχουν παράξει τζιν και σύντομα θα βγει και αυτό. Μου κλέβεις τις ερωτήσεις. Ζητάω συγγνώμη. Πες του τώρα. Με το που το έμαθα, ενθουσιάστηκα που θα μπείτε και σε αυτή τη διαδικασία. Πήραμε ένα άλλο άμβικα που κάνει μόνο τζιν. Είναι ένα project που έχουμε στα σκαριά πάρα πολλά χρόνια με το κομμάτι των ελληνικών βοτάνων. Το κάνουμε για ένα φίλο μου τώρα που είναι στην Ελβετία. Θα φυτεύετε εσείς τα βότανα που θα χρησιμοποιείτε? Έχουμε ήδη φυτέψει βότανα. Και αυτό έχει ενδιαφέρον. Θέλεις να μας πεις ποια βότανα θα περιέχει μέσα το τζιν σας ή είναι μυστική συνταγή? Όχι. Όχι ακόμα. Αλλά αυτά είναι τα ωραία. Σίγουρα θα έχει άρκευτο. By the way, ο άρκευτος είναι υποθετικό συστατικό για να λέγεται τζιν. Και ο άρκευτος ή το τζούνιπερο που λένε ή κέδρος. Κλείνει παρένθεση. Ήξερα σίγουρα ποιο θα είναι το ένα και είπα να το πω. Το δοκίμασα το κρασί, παρένθεση. Όχι του 18. Τι 18, παιδιά, έχω και εγώ να το δοκιμάσω, ναι. Τι ωραίο, λίγο θέρμα, λίγο κεράσι. Είναι πολύ έρθει. Τώρα επιστρέψαμε πάλι στο κρασί, γιατί δεν μπορώ να σταματήσω να το πίνω. Έρθει, τα μανιτάρια που βγάζει, το δέρμα. Και θεωρώ ότι έχει κι άλλο χρόνο μπροστά του. Συνήθως... Έχουμε κι άλλα πράγματα να πούμε για το μούχταρο, η αλήθεια είναι. Και αν κάποιος έχει αϊπνίες, λοιπόν, το site μας είναι το mousesestate.com. Μπλα μπλα μπλα. Το οποίο είναι εξαιρετικό. Είμαστε καλοί. Έχει μέσα ό,τι χρειάζεται να ξέρεις. Παρ' όλα αυτά, αν έχετε αϊπνίες, είμαστε καλοί, το λέω λίγο ειρωνικά, γιατί όλοι φτιάχνουμε καλά κρασιά, όλοι έχουν ένα ωραίο site. Ποιο είναι το επόμενο για μας όμως, σαν τρίτη γενιά, που την παρένθεση θα βάλω τώρα, ότι πρόσφατα μάλλον πριν πολλά χρόνια, ήμουν περήφανος τρίτη γενιά. Ναι. Παρ' όλα αυτά γνώρισα έναν Ιταλό, έναν από την Αυστρία που ήταν 11η γενιά και προσγειώθηκα. Και λέω, είμαστε ένα καινούργιο ενωπείο, λοιπόν, όπως λέω συνέχεια. Είμαστε ένα καινούργιο ενωπείο και μαθαίνουμε. Και στα πλαίσια του να μάθουμε,
τρέξαμε ένα πολύ ωραίο ερευνητικό έργο μαζί με το Γεωμετρικό Πανεπιστήμιο. Οπότε, όποιος έχει αϊπνίες, να διαβάσει τα παραδοτέα που φτιάξαμε με κάτι τρελούς μεταδιδάκτορες που ασχολήθηκαν στο κομμάτι του Μούχταρου και του Σαββατιανού. Το site αυτό είναι το Moses Estate R&D, από το Research and Development. Έχει να κάνει δηλαδή με την έρευνα που κάνουμε, έτσι ώστε να παράξουμε νέα γνώση. Γιατί η γνώση είναι πάντα δύναμη. Το πιστεύουμε αυτό. Και μόνο έτσι θα καταφέρουμε να πάμε μπροστά. Συνοπτικά, τι μπορεί να μάθει κάποιος μέσα από αυτές τις έρευνες? Γενικά, προσπαθούμε να κάνουμε πολλά διαφορετικά πράγματα. Σε αυτό το ερευνητικό επικεντρωθήκαμε κυρίως στο κομμάτι του αφρισμού. Τι θα συναντήσουμε στο μέλλον? Έρχονται πολύ ωραία πράγματα. Από κάποιες τσιμεντένιες δεξαμενές που μόλις παραλάβαμε, μέχρι δεξαμενές σε αρμάτ που είναι για την κλειστή δεξαμενής, είτε ακόμα και τις traditional φιάλες που έχουμε ήδη βάλει και ξεκουράζονται. Μιλάς για sparkling μούχταρο? Μιλάω για... Ή θα παίξετε και με άλλες ποικιλίες, θα κάνετε κάποιο blend? Μιλάω για πράγματα που θα έρθουν και θα είναι πολύ νόστιμα. Συγγνώμη, είναι... Έστω πες μου αν αν το έχεις ξαναπεί αυτό κάπου αλλού, ή είμαστε πρώτοι που το μαθαίνουμε? Η αλήθεια είναι ότι το έχουμε αναφέρει γιατί είναι ένα project, αλλά κανένας δεν έχει δοκιμάσει. Και εδώ λοιπόν υπόσχομαι να είσαι από τους πρώτους που θα δοκιμάσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου αρκεί. Οπότε το Lost Lake μαζί με το κτήμα μουσών χρησιμοποιούν τα ίδια αμπέλια ή φυτεύεται και κάτι ξεχωριστά που προορίζεται μόνο για απόσταξη? Έχουμε συγκεκριμένους αμπελώνες που είναι για το αποσταχτήριο, γιατί αποστάζουμε και ολόκληρο του καρπό. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά του τσίπουρου με το απόσταγμα. Το τσίπουρο αποστάζουμε τα στέμφυλλα. Αυτό δηλαδή που θεωρητικά έχει μείνει. Ενώ το απόσταγμα αποστάζουμε ολόκληρο το καρπό του σταφυλιού μετά από ελεγχόμενη ζύμωση, μάλιστα ζύμωση πολλές φορές και σε απώλεια οξυγόνου, ειδικά στην κομμάτι της κρυοκύλησης. Μην τα πολύ λέω, αλλά με στοιχεία τα οποία είναι για να φτιάξουμε ένα ωραίο κρασί. Τι ωραία. Ναι. Θέλεις να μου πεις λίγο την ιστορία του? Το ανέφερα και πριν, με τη μάχη της Πέτρας. Τη μάχη της Πέτρας, με τον Υψηλάντη. Εδώ λοιπόν, λίγο πιο πάνω από το αποσταχτήριο που έχουμε και έναν πανέμορφο, όχι έχουμε, δεν είναι δικός μας, έναν πανέμορφο μικρό καταράκτη, που πολλές φορές κάνουν για συνοσίες και στον καταράκτη. Μας ανήκει και ένας καταράκτης περιοχής. Ναι. Νότι. Εδώ λοιπόν επιλέξαμε πάλι ξένο όνομα, που εδώ πάλι παρένθεση, η μητέρα μου, γιατί παιδάκι μου δίνετε ξένα ονόματα? Ξενόφερτα που τα λέει και η γιαγιά μου. Αυτό ακριβώς. Αλλά έτσι μπορεί να καταλάβουν όλοι. Εδώ λοιπόν μιλάμε για ένα παλαιωμένο τσίπουρο, το οποίο έχει παλαιώσει 3 χρόνια σε βαρέλι και κάποια και λίγο παραπάνω, αλλά τα περισσότερα είναι 3 ετών. Στο οποίο έχουμε 5 διαφορετικές ποικιλίες. Εδώ τι κάνουμε? Αποστάζουμε μόνο ποικιλιακά, σε ένα πολύ ωραίο ιταλικό άμβικα που έχουμε που λέγεται καντάλπε. Αποστάζουμε λοιπόν την κάθε ποικιλία ξεχωριστά, παλαιώνουμε ξεχωριστά και μετά ουσιαστικά κάνουμε το blend. Το blend, το οποίο είναι μια από τις πιο δύσκολες δουλειές και του νοπίου και του αποσταχτηρίου. Στο αποσταχτήριο είναι ακόμη πιο δύσκολα τα πράγματα. Την περίπτωση του αποσταχτηρίου και της απόσταξης γενικότερα, γνωρίζουμε ότι στο κρασί η κάθε χρονιά μπορεί να επηρεάσει το τελικό αποτέλεσμα. Σε ένα τέτοιο προϊόν συμβαίνει το ίδιο? Φυσικά. Γιατί όλα πάλι ξεκινάνε από τη γη. Όλα ξεκινάνε πάλι από το σταφύλι. Άρα, ανάλογα τη χρονιά, έχουμε και διαφορετικά αποτελέσματα. Εδώ τι γίνεται? Μπορούμε όμως να παίξουμε λίγο παραπάνω. Παίξουμε με τα βαρέλια, μπορούμε να παίξουμε με τις ποικιλίες, με τις αποστάξεις, με τους χρόνους, με τις θερμοκρασίες. Συνήθως τι βαρέλια χρησιμοποιείτε? Εδώ παίζουμε και με χρησιμοποιούμε και καινούρια και μεταχειρισμένα βαρέλια. Τόσο από το Ινωπείο όσο από διάφορα δάση. Τα κυρίως βαρέλια που χρησιμοποιούμε από την Γαλλία, τα δάση Γαλλία και Νευγέ. Αλλά έχουμε γενικά πολλά διαφορετικά. Τόσο και ούγκρικη βαρέλια έχουμε χρησιμοποιήσει, δρύ. Έχουμε χρησιμοποιήσει και αμερικάνικα λίγα. Αλλά πάντως μου άρεσε η λέξη παίζουμε που χρησιμοποίησες. Έτσι το αισθάνομαι. Γιατί πραγματικά είναι ένα παιχνίδι. Εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν αισθάνομαι ότι δουλεύω. Υπάρχουν μέρες που πραγματικά είτε η κούραση είτε ασχολούμαι με πράγματα που δεν μου αρέσουν. Αλλά τότε αισθάνομαι ότι δουλεύω. Αλλά πραγματικά δεν έχω αισθανθεί ούτε μία φορά κούραση από τη δουλειά. Αυτό είναι το ωραίο και με τα 2 αδέρφια μου. Και ο Νίκος που είναι εινολόγος, που ευτυχώς είναι ο άνθρωπος που είναι πίσω πραγματικά από το τελική σταγόνα, είτε στο εινοποιείο είτε στο αποσταχτήριο, είναι και αποσταγματοποιός.
ο οποίος είναι όλη μέρα στο Ηνωπείο, είναι όλη μέρα στα Μπέλια και αυτός είμαστε πολύ τυχεροί που τον έχουμε. Όπως είμαι πολύ τυχερός που έχω και τον αδερφό μου τον Παναγιώτη, τον μικρό, ο οποίος έχει τελειώσει το μηχανολόγος και αυτός ένα και ένα κάνει πάντα 2 για αυτόν. Ενώ εμάς τους λογιστές, δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό το ανέκδοτο, ρωτήσαν αυτό το λογιστή πόσο κάνει και ένα και αυτοί λένε εσύ πόσο θες να το βγάλω. Οπότε είμαι και πολύ τυχερός που η ομάδα που δουλεύει σε εμάς είναι ένας και ένας. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κανέναν και είναι μια αλυσίδα τόσο από απλά πράγματα που μπορεί να φαίνονται απλά, αλλά δεν είναι καθόλου απλά το πώς εν τέλει μία φιάλη να ταξιδέψει και να φτάσει κάπου, μέχρι εν τέλει το να θυμηθεί ο υπεύθυνος παραγωγής μου ότι τα requirement του FDA στην Αμερική είναι με άλλη ετικέτα από πίσω και να μπει σωστή. Και είμαι πολύ τυχερός που όλη η ομάδα δουλεύει πολύ σωστά και είναι αρμονισμένη. Έχεις δώσει πολλά credit από τον παππού, τον μπαμπά και την ομάδα σου και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Το εκτιμώ πολύ στους ανθρώπους γενικότερα. Είναι ομαδική προσπάθεια. Και εδώ, ακόμα και στους ανθρώπους που είναι στην αγορά έξω, ένα μεγάλο μπράβο σε κάθε άνθρωπο που μπορεί να προτείνει εν τέλει άνθρωποι που δουλεύουν και να ανοίξει μια φιάλη κρασί, είτε τους ανθρώπους που πραγματικά έχουν αγαπήσει εμάς, την οικογένεια, το Ηνωπείο και εν τέλει μπορεί να την προτείνουν σε ένα εστιατόριο και να το επιλέξουν. Είναι όλο μια ομαδική δουλειά, η οποία φαντάζομαι σε κάθε δουλειά φαντάζομαι το ίδιο, αλλά ζώντας σε αυτή τη δουλειά τόσα χρόνια, εκτιμώ πραγματικά ακόμα και τον τελευταίο άνθρωπο που θα βάλει απλά ένα λευκό κρασί στο ψυγείο και θα είναι εκεί παγωμένο για κάποιον να το απολαύσει το βράδυ. Είναι στην ιδανική θερμοκρασία να το απολαύσει κάποιος. Και εκεί να μην είναι κρύο να είναι μόνο. Αυτό. Τι έχεις να μου πεις γι' αυτό εδώ? Γιατί δοκιμάσαμε το κρασί από μούχταρο και τώρα, αν μου επιτρέψετε, θέλω να ανοίξω να δοκιμάσουμε και το απόσταγμα από μούχταρο εννοείται. Εδώ έχουμε συγκεκριμένα πάλι αμπέλια που θα αποστάξουμε για το απόσταγμα από μούχταρο. Όσο το ανοίγεις να πω το εξής, σας παρακαλώ, θέλω μια χάρη. Και το μόνο να θυμάστε τη σημερινή εκπομπή. Δεν ξαναπίνουμε χύμα αλκοόλ. Το πρώτο στη διαδικασία της παραγωγής και το τελευταίο περιέχει μέσα τη λεγόμενη μεθανόλη. Αυτό μπορεί να προκαλέσει τύφλωση. Όχι στα βαθιά γεράματα, το βράδυ, σήμερα. Βέβαια, εδώ και ας πούμε και που βρίσκεται, αρχές στις κεφαλικές σουρές, που τα πετάτε. Το πρώτο και το τελευταίο. Το πρώτο και το τελευταίο. Εδώ βέβαια να μην τα βάλουμε. Με το που το άνοιξα ήρθε όλο. Όλο αυτό το φρούτο και το λουλούδι και όλα. Και τη συνέπεια που θα δούμε με το διπλάνο ποτήρι. Και αυτό. Αλλά μην τα βάλουμε όλα στο ίδιο τσουβάλι, γιατί αν τελικά ένας που έχει μεράκι και αποστάζει μια μικρή ποσότητα για το σπίτι του και το κάνει μόνος του και ξέρει και διαχειρίζεται σωστά τις κεφαλές και τις ουρές, πάλι μια χαρά είναι. Όχι, δεν πρέπει να σε ακούσει ο παππούς μου σε αυτό. Ναι, αλλά επίσης ο παππούς ελπίζω να μην το βάζει σε πλαστικά μπουκάλια. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Αυτό ακριβώς κάνει. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν η αλκοόλη έχει την ιδιότητα να διαβρώνει το πλαστικό. Με αποτέλεσμα να παίρνουμε τσίμπουρο με πλαστικό. Είναι πάρα πολύ κακό αυτό. Σε κρασί μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Δεν έχουμε πρόβλημα στο κρασί, γιατί το κρασί φτάνει μέχρι 15-16% αλκοόλ. Εδώ σκεφτείτε, στη γραμμή εμφιάλωσης είχαμε ένα μικρό σημείο το οποίο παίρνει από ένα τόσο σημείο πλαστικό. Έπρεπε αυτό να το αφαιρέσουμε πριν ξεκινήσουμε να εμφιαλώνουμε αλκοολούχα προϊόντα. Υπάρχουν ειδικά πλαστικά που αντέχουν τα υψηλόβαθμα. Μάλιστα για διαφορετικά επίπεδα αλκοόλης. Οπότε εδώ ξεκινάμε λοιπόν να έχουμε ένα μονοπικυλιακό απόσταγμα από μούχταρο. Αυτή η φυγή. Μετά από τόσα πράγματα που έχω δοκιμάσει σε αυτή τη ζωή, λόγω της δουλειάς, καταλαβαίνω τη δουλειά που έχει γίνει σε ένα απόσταγμα με το πόσο εύκολα και αέρινα κατεβαίνει στο λαιμό σου χωρίς να σε κάψει, να σε τσούξει, να κάνεις... Είναι εδώ, όχι πήγε εδώ τώρα. Να καταλαβαίνεις που πηγαίνει. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Και σκεφτείτε από μια ερυθρή ποικιλία που είναι ακόμη πιο σκληρές οι ερυθρές ποικιλίες στην απόσταξη. Παρ' όλα αυτά, βλέπεις Σοφία μου, γιατί μόνο εσύ το βλέπεις τελικά αυτό. Μόνο εγώ το βλέπω. Αυτό ήταν σπόντα επειδή δεν πίνω στα μάτια. Μισό λεπτό να φέρω ένα ποτήρι. Φέρε ποτήρι. Βλέπεις διάρκεια, τι όγκο έχει αυτό το απόσταγμα. Πόσο μαλακό, πόσο στρογγυλό και πόσο τυπικό είναι στο κομμάτι του μούχταρου. Και εδώ μπορούμε να το συνοδεύσουμε ακόμα και με την καθημερινή μας μια Τετάρτη μεσημέρι με ένα καλαμαράκι
τηγανιτό, αλλά μπορεί να συνοδεύσει και μια πολύ ωραία lemon pie στο τέλος, που μεγάλωσα με τη μαμά μου, με lemon pie με μεγάλωνα στο χωριό. Τι χτυπούσε τη μαρέγκα. Ναι. Όταν με κυνήγαγε με τον εγκύρι μου για να φάω το σωσάκι μου, λοιπόν. Όλους μας έτσι μεγαλώσαμε, γι' αυτό κάνουμε αυτή τη δουλειά. Δεν μπορώ να συνεχίσω, δεν μου το επιτρέπει η συνείδησή μου, μα δεν πάω να φέρω ένα ποτήρι να πιω και ο Σταμάτης. Οπότε θα μου επιτρέψετε μισό λεπτό, ένα μίνι διάλειμμα. Λοιπόν, ήπιο ο Σταμάτης, δοκίμασε. Όλα καλά. Τέλεια, σ' αρέσει. Δεν θα μπορούσε να είσαι καλύτερα. Καλά πάει αυτό. Καλά, ναι. Μας είπες τα καλαμαράκια, μας είπες τη lemon pie εδώ πέρα, αλλά βλέπω ότι πίνετε πάρα πολύ ευχάριστα και σε αυτή τη θερμοκρασία που το έχουμε εμείς. Παρ' όλα αυτά, εμείς προτείνουμε, συνηθίζουν πολύ συχνά τα τσίπουρα να τα βάζουν στην κατάψυξη. Για μας αυτό είναι δολοφονία. Ναι, γιατί ουσιαστικά παγώνοντας ένα προϊόν δεν μυρίζει τίποτα. Είναι pure alcohol μετά. Εμείς θέλουμε ψυγείο. Ειδικά τόσο τελικά τα αποστάγματα, θέλουμε να έχουμε θερμοκρασία ψυγείου. Για να σεβεριστεί δηλαδή γύρω στους 14 με 16 βαθμούς. Εκεί. Και σιγά σιγά βλέπουμε πώς αναπνέει και στο ποτήρι μας. Ακόμα και αυτό. Ακόμα και το spirit. Την εξέλιξη δηλαδή που έχει σιγά σιγά. Πες μας και ένα pairing για το κρασί που δοκιμάσαμε, γιατί μιας και μας είπες τα καλαμαράκια και τη lemon pie εδώ. Δεν ξέρω αν ήταν και το ιδανικό με το μούχταρο κιόλας. Θέλουμε κάτι κρεμούδες. Βλέπεις όπως είναι κρεμούδες και βουτυράτο. Έτσι είναι και. Για το κρασί. Όχι, συγγνώμη, για το απόσταγμα. Οπότε το καλαμαράκι δεν ήταν εκεί, να πω την αλήθεια. Έχει παρότητα το καλαμαράκι. Έχει παρότητα, έχει το τηγανιτό στοιχείο, ναι. Πάντως για το κρασί, το ιδανικό pairing, που βέβαια αυτό το έχω ξαναπεί, αλλά θέλω να το πω γιατί το πιστεύω, είναι είσαι Σάββατο βράδυ. Είσαι σε ένα φανταστικό εστιατόριο, όποιο θέλεις εσύ. Μου στείλεις κόνσεπτ, για ναι, πες. είσαι full ερωτευμένη. Έτσι. Ναι, φοράς τα καλά σου ρούχα. Ναι. Το φτιάχνουμε έτσι. Και έχεις μούχταρο με μακαρόνια με κιμά. Δεν το περίμενες. Πόσο comfort είναι τα μακαρόνια με κιμά. Δεν είπες καν μπολονέζα, ας πούμε. Μακαρόνια με κιμά. Μακαρόνια με κιμά στεγνό. Ζητά συγγνώμη, το αστειοποιώ, αλλά όχι, θέλει κάτι εύκολο και comfort. Δεν χρειάζεται πάντα να είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο πιάτο. Δεν ξέρω αν είναι ιδανικό το μακαρόνια με κιμά. Άμα βάλεις και λίγο κανελίτσα μέσα ή λίγο γαρίφα, μια χαρά ταιριάζει. Δεν χρειάζεται να είναι και ιαπωνικό μοσχάρι για να απολαύσει ένα ωραίο ποτήρι, ένα κρασί, ένα ωραίο μπουκάλι κρασί. Που είναι πάρα πολύ ωραίο, θα ταιριάζει πάρα πολύ. Γενικά με το μοσχάρι, με την πρωτεΐνη του κρέατος, γενικά τα πάει πολύ καλά η τανίνη των ερυθρών κρασιών. Το ξέρουμε αυτό, είναι κάτι γνωστό. Ειδικά οι άνθρωποι που φτάσανε μέχρι αυτό το λεπτό να μας ακούνε, το ξέρουν ήδη αυτό. Άρα θεωρώ ότι η ιδανική στιγμή δεν υπάρχει. Το ιδανικό pairing δεν υπάρχει. Είναι αυτό που φτιάχνεις τη στιγμή που θέλεις να το απολαύσεις. Ακύρωσε τη δουλειά μας τώρα. Τι έκανε? Είναι κάτι που πιστεύω. Αλήθεια είναι αυτό. Αλήθεια, δεν ακυρώνω δουλειά. Ναι, προφανώς υπάρχουν πολύ ωραίες θεωρίες και που είναι, τα πιστεύω. Δεν θα το ανοίξουμε με ένα τηγανιτό καλαμάρι, με το μούχταρο με το τηγανιτό καλαμάρι. Δεν θα έχουμε ισορροπία. Εννοείται πως όχι. Παρ' όλα αυτά, ποιο είναι το πιο ωραίο pairing που έχεις κάνει στη ζωή σου? Τώρα είναι πολύ δύσκολη ερώτηση αυτή για να την απαντήσω έτσι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά είμαι σίγουρη ότι ήταν κάτι πάρα πολύ απλό. Ευχαριστώ. Οπότε όλα είναι επιλογές. Ναι. Και μου δίνω πάσα αυτή τη στιγμή για να πω κάτι που διάβασα. Και θέλω να το διαβάσω από μέσα. Σε μια παλιότερη συνέντευξή σου το είχες πει. Και θέλω να το διαβάσω από μέσα για να μην το παραφράσω καθόλου. Αγχώθηκα. Μην αγχώνεσαι, όχι. Για να ανταπεξέλθει μια επιχείρηση, προαπαιτούμενο είναι η σωστή δουλειά, η προετοιμασία και οι καλές επιλογές. Που σχεδόν γέλασα, αν μου επιτρέπεις, όταν το διάβασα αυτό, γιατί για μένα οι επιλογές είναι λίγο τζόγος. Δεν ξέρεις αν μια επιλογή που θα κάνεις θα σου βγει σε καλό, γενικότερα αν θα έχει μια θετική ή αρνητική έκβαση. Αλλά ποιος είναι ο ορισμός της καλής επιλογής που παίρνεις εσύ ως επιχειρηματίας, που ξέρεις ότι θα καταλήξει κάπου καλά? Αυτό είναι ότι δεν το ξέρεις, αλλά εγώ το μόνο που έχω να πω είναι πάρε την επιλογή. Μην μένεις στάσιμος. Κάνε κάτι. Κάνε κάτι και ας το κάνεις και λάθος. Και ξανακάντο. Ίσως να το ξανακάνεις λάθος. Αλλά πάρε την επιλογή. Μην μένεις αναποφάσιστος.
Ακόμα και το ποιο κρασί θα επιλέξεις. Μπορεί να μην είναι το ιδανικό κρασί για εκείνη τη στιγμή, αλλά πιάσε ένα ποτήρι κρασί. Απόλαυσέ το. Να το χαρίσεις αυτό που έχεις και την παρέα που έχεις εκείνη τη στιγμή. Να χαρίσεις την παρέα εκείνη τη στιγμή. Οπότε είναι αυτό. Τι είναι? Μικρές στιγμές. Αυτό. Τίποτα άλλο. Γι' αυτό, όπως λέγαμε backstage, δεν με ενδιαφέρει τι έγινε χθες. Θέλω να ξέρω πώς θα φτιάξω με τις επιλογές που κάνω καλύτερα το σήμερα και το αύριο. Ακόμα λίγο μελό, ίσως. Αλλά είναι αυτό που πραγματικά με προσβεύει εμένα. Να σου πω κάτι. Τσακώνομαι βέβαια με τη γυναίκα μου για αυτό το πράγμα. Γιατί δεν θυμάσαι πριν 3 εβδομάδες που σου είπα να κατεβάσει τα σκουπίδια. Και... Αυτό είναι αυτό ήταν πρόβλημα. Ο ρομαντισμός με τη μνήμη είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Και εσύ έχεις ρομαντισμό μέσα σου και φαίνεται. Η μούσα στέλνει, δεν φταίω εγώ. Μπορείς παρόλα αυτά να μοιραστείς μια κακή επιλογή που έχεις κάνει και σε έχει διδάξει πάρα πολύ? Πολύ ωραίο. Έφαγα 3 μπέργκερ προχθές. Πολύ κακή επιλογή ήταν αυτά. Επαγγελματικά μιλάω. Επαγγελματικά, ναι. Επαγγελματικά. Ίσως η μόνη κακή επιλογή ήταν που άργησα να πάρω κάποιες αποφάσεις. Αυτό σκέφτομαι μόνο τώρα. Ότι άργησα να εμπιστευτώ κάποιους ανθρώπους. Ή άργησα αυτό το κομμάτι του το πώς άργησε εν τέλει να πάρω μια επιλογή. Αυτό δεν μου λες ότι άργησα, ήταν λάθος μου που εμπιστεύτηκα κάποιους ανθρώπους. Άργησα να τους εμπιστευτώ, μου αυτό. λες. Ο χρόνος. Ότι άργησα να το αφήσω σε κάποιους. Άργησα να του πω πάμε παρέα και ανέλαβε εσύ την ευθύνη σου. Γιατί πάνω στο κομμάτι της στείνοντας το εινοποιείο από τα όρια του χωριού σε τόσες χώρες και όλο αυτό το πήρα πάνω μου, το εμπορικό κομμάτι, έκανα και λάθη σίγουρα. Αλλά όλο αυτό το χτίσιμο που συνεχίζεται και ελπίζω να συνεχιστεί για πολλά χρόνια, όχι τόσο το εμπορικό χτίσιμο να πουλήσουμε περισσότερο, δεν μπορούμε να πουλήσουμε περισσότερο. Δηλαδή, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δεν χρειάζεται να πιεστούμε ή να επενδύσουμε σε ποσότητα, αλλά στο κομμάτι της ποιότητας. Και αυτό λείπει στην Ελλάδα. Δεν θα καταφέρουμε ποτέ να καταφέρουμε να παράξουμε τις ποσότητες της χιλής. Της Νέας Ζηλανδίας. Και παρόλα αυτά πρόσφατα έγινε μια διακριτική συνθήκη Ελλάδα-Νέα Ζηλανδία. Έχουμε πραγματάκι να δούμε. Δεν θα πίνουμε μόνο Sauvignon Blanc εμείς από τη Νέα Ζηλανδία, αλλά μπορεί να στείλουμε πράγματα κάτω. Μακάρι, γιατί έχουμε και εμείς να δείξουμε πάρα πολλά πράγματα. Όχι μόνο οι Νέοι Ζηλανδοί που κάνουν εξαιρετική δουλειά εννοείται, αλλά και εμείς το ίδιο. Δεν σου είπα ποτέ το όνειρο. Δεν μου πες ποτέ το όνειρο. Είδες που το θυμόμουν πριν. Μη σε κατηγορεί η γυναίκα σου ότι ξεχνάς πράγματα, γιατί θυμάσαι τελικά. Μάλλον θυμάσαι αυτό που θέλεις να θυμάσαι. Ναι, σωστό γι' αυτό. Αλλά αν μάθει το όνειρο θα στεναχωρηθεί περισσότερο. Για πες. Με βάλεις σε δίλημμα τώρα. Αλλά για πες το, είμαι περίεργη. Λοιπόν, είναι αυτό σχεδόν τη σκηνή που σου περιέγραψα πριν με το Μούχταρο, ότι είχα ένα όνειρο να είμαι στο εξωτερικό, να μπορώ να πάω σε ένα καλό εστιατόριο, να έχω τσέπη μου αρκετά να το πληρώσω με πλένο πιάτα, να είμαι ερωτευμένος, παιδικά ερωτευμένος τότε κιόλας, και το δίπλα τραπέζι από μένα να πίνει δικό μου κρασί, χωρίς να τους ξέρω, χωρίς να με ξέρει κανένας, και να λένε τι ωραίο κρασί είναι αυτό. Και εγώ δεν μίλησα καθόλου. Πραγματοποιήθηκε το όνειρο. Πραγματοποιήθηκε. Και πλέον πραγματοποιείται αρκετά συχνά και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Οπότε πάμε να χτίσουμε το επόμενο όνειρο τώρα. Δεν έχει χτιστεί. Αυτή ήταν η ερώτησή μου. Χτίζεται κάθε μέρα ένα διαφορετικό όνειρο. Αλλά το όνειρο είναι ουσιαστικά να καταφέρει να είμαστε καλά. Είναι πραγματικά milestone για μένα. Είναι πολύ σημαντικό να είμαστε καλά. Αυτό το απλό, το να είμαστε καλά. Και γι' αυτό το μόνο πλήσεις που θέλω να θυμάστε σήμερα είναι ένα δώρο στον εαυτό σας. Κάντε στα γενέθλιά σας, που όλοι θυμούνται ότι έχουν γενέθλια φυσικά, κάντε δώρο στον εαυτό σας μια εξέταση αίματος. Έτσι απλά να έχετε, ναι, το ξέρω. Τι άκυρο ήταν αυτό τώρα. Ναι, τελείως. Αλλά μιλάμε για αλκοόλ. Και συζητάμε για το αλκοόλ. Οπότε θέλω να περάσουμε ένα κοινωνικό μήνυμα, το οποίο δεν είναι απλά κοινωνικό μήνυμα, είναι αλήθεια. Παιδιά, δεν πίνουμε και οδηγούμε. Δηλαδή, πιάσε ένα ποτήρι κρασί. Τέλος. Εκεί φτάνει. Πάρε ταξί. Ή πήγαινε με ένα φίλο σου. Ή μην πιες άλλο. Πιες μια μπύρα χωρίς αλκοόλ. Που πίνετε. Το κρασί χωρίς αλκοόλ ακόμα. Πιες ένα τζιν χωρίς αλκοόλ. Δηλαδή, πιες κάτι άλλο. Επίσης, δεν χρειάζεται να πίνουμε πάρα πολύ. Δηλαδή, ένα μέτρο και αυτό, έτσι ώστε να το πουλάσει το κρασί. Πάνε μέτρον άριστο. Ακριβώς. Και στα πλαίσια αυτού, δες λίγο την ουρία σου, να δούμε πώς είμαστε με το αλκοόλ. Τελευταία ερώτηση, γιατί τα λέμε πάρα πολύ ωραία.
και θα μπορούσαμε να τα λέμε για αρκετή ώρα ακόμα. Τι είναι για σένα το κελάρι σου? Πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Τώρα μου ήρθε. Είναι ωραία και δύσκολη, γιατί το κελάρι έχει μια πραγματικά απλή σκέψη. Ότι ναι, είσαι στο κελάρι, στο υπόγειο που εμείς είχαμε και έχουμε πολλά κελάρια. Οπότε θα μπορώ να πω ότι είναι η ιστορία μας, είναι το συναίσθημά μας, είναι... Όχι, δεν θα πω αυτό τώρα που το σκέφτομαι. Θα σου πω τι είναι. Είναι τα πόσα μίλα και τα πόσα μίλα το παιχνίδι όμως, και τα πόσες φορές από νεαρός, όχι πολύ μικρός, μέχρι να ενηλικιωθώ, πόσα παιχνίδια μπάσκετ έχασα για να είμαι σε εκείνο το κελάρι. Γιατί μεγαλώντας στο Ηνωπείο δεν είναι όλα ρόδινα. Έχει δουλειά. Τώρα, μια και αναφέραμε ότι ήταν και Πάσχα πριν, εγώ θυμάμαι το Πάσχα να έρχονται στο μικρό χωριό όλα μου τα ξαδέρφια. Είπαμε 6 αδέρφια. Είμαστε 14 πρώτα ξαδέρφια, τα οποία τα 11 είναι και αγόρια. Και μάλιστα λέγαμε ότι παίρνεις μούχταρο, κάνεις αγόρι. Ήταν μια παλιά ιστορία αυτή. Τέλος πάντων. Το ξέρω αυτό. Ναι. Και εγώ παραλληλά πρέπει να είμαι στο Ηνωπείο να δουλέψω, γιατί είχαμε πάρα πολύ δουλειά το Πάσχα. Το έχεις μετανιώσει? Καθόλου. Αλλά τότε το κελάρι μου ήταν κάτι διαφορετικό. Βέβαια που έφτασε σήμερα είναι πάλι κάτι πολύ όμορφο. Αλλά μεγαλώνοντας μέσα σε ένα κελάρι, δεν ήταν όλα ρόδινα πάντα. Έχει τις δυσκολίες, τις όμορφες, τις άσχημες δυσκολίες. Αλλά μέσα σε ένα κελάρι πρέπει να δουλέψεις. Δεν θα κάτσεις έτσι απλά. Πρέπει να δουλέψεις το κελάρι σου. Δουλεύεις, αλλά δημιουργείς και αναμνήσεις. Μέσα σε αυτό το κελάρι την περπατάει τώρα η κόρη σου, για παράδειγμα. Ναι. Και δεν έχει χάσει τρίγο. Έχει 4 τρίγους δει. Άμα σου πει μπαμπά, θέλω να κάνω αυτό που κάνεις εσύ, Με χαρά. όταν μεγαλώσει. Βρες το δικό σου πάθημα. Βρες το δικό σου που θα βρεις κάτι και θα κάνεις. Αν θες. Αν δεν θες, δεν πειράζει. Δεν θα πιέσω, όπως ούτε ο πατέρας μου με πίεσε και με εμπιστεύτηκε. Ακόμα και τον αδερφό μου, τον εινολόγο που έφτιαχνε το κρασί, του έλεγε ο Νίκος να κάνω το Α ή το Β. Του έλεγε, εσύ τι πιστεύεις? Το Β. Κάτω αυτό. Το πραγματικό ήταν λάθος. Έπρεπε να κάνει το Α. Αλλά ήθελα να το δείτε. Αλλά ήθελα να το δείξει. Είδες, Νίκο, έκανες λάθος. Έπρεπε να κάνει το Α, δεν πειράζει. Αυτό ήταν και αυτό ελπίζω να περάσω στην κόρη μου. Να καταφέρει να έχει την δύναμη να κάνει αυτό που της αρέσει, να είναι χαρούμενη και να ξυπνάει το πρωί και να λέει Δευτέρα τώρα. Αυτό το συγχαίρομαι. Αλήθεια, δεν μου αρέσει καθόλου αυτό το κομμάτι. Μ' αρέσουν Δευτέρες. Μ' αρέσει κάθε μέρα, δεν έχει διαφορά για μένα. Η αλήθεια είναι ποια είναι. Αν και τα επόμενα 3 Σαββατοκύριακα έχω κάποια εκδήλωση, έχω κάποιο ταξίδι, έχω κάποιο να φύγω. Οπότε δεν έχω μια Κυριακή να ηρεμήσω ή να πεις κάποιο χρόνο για τον εαυτό μου. Αλλά δεν πειράζει. Αυτό είναι που μου αρέσει να κάνω. That's all, folks. Στο Ηνωπείο μπορούμε να έρθουμε να σε επισκεφτούμε. Εμείς και όσοι μας βλέπουν. Φυσικά. Απλά με ένα τηλέφωνο. Με ένα ραντεβού. Η αλήθεια είναι ότι επειδή το Ηνωπείο μας βρίσκεται στον κέντρο της Βιωτίας και δεν είναι Σαντορίνη, η εστίαση και το βάρος που έχουμε δώσει είναι όχι στο τουριστικό. Οπότε δεν έχουμε κάποιο τουριστικό πακέτο αυτή τη στιγμή ή κάποια είσοδο. Αντιθέτως, όταν έρχεστε, είναι σαν να έρθω στο σπίτι σου και να με κεράσει ένα ποτήρι κρασί. Κάπως έτσι το αισθανόμαστε εμείς. Γι' αυτό θέλουμε ραντεβού. Και θέλουμε ένα ραντεβού για να ξέρουμε ότι κάποιος θα είναι εκεί και δεν θα ανοίξει απλά ένα κρασί, το οποίο κρασί θα το πιεις και εδώ. Θέλεις να καταλάβεις τι κρύβεται πίσω από αυτό το κρασί. Και να το πιείτε κι εσείς μαζί του. Και να το πιούμε κι εμείς μαζί. Ακριβώς. Δεσμεύομαι να έρθω σύντομα. Γιατί το λέμε τόσο καιρό και δεν το έχουμε καταφέρει ακόμα. Μακάρι. Δεσμεύομαι να έρθω. Θα πάρω το σταμάτη. Εννοείται. Γιατί κάτι είπες για άλογα και για ωραία μέρη εκεί πέρα και για βόλτες. Θα ήθελα πολύ να τα δω όλα αυτά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Χαρά μου. Αλήθεια. Ήταν πάρα πολύ ωραία η συζήτηση που κάναμε και μου αρέσει πάρα πολύ η δουλειά σας και οι 2 δουλειές σας. Και μου αρέσει πάρα πολύ και το vibe σου ως άνθρωπος. Ευχαριστώ, τώρα θα τραπώ. Χαλάρωσα και συζήτησα πάρα πολύ όμορφα μαζί σου. Σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Μην ξεχάσετε εσείς το giveaway, θα το ανακοινώσουμε και στα social media. 1 τρίλιτρη φιάλη από το Amuse το Ροζέ και 2 Magnum. Ό,τι θέλετε μπορείτε να το γράψετε στα σχόλια και να μας απαντήσει και ο Στέλιος εννοείται για ό,τι απορίες έχετε για την ελληνική αμπελοκαλλιέργεια, για την ελληνική εινοποίηση, για τις ποικιλίες που φυτεύει και για τις 9 μούσες. Ό,τι άλλο θέλετε να μάθετε. Τα λέμε εμείς την επόμενη φορά, στο επόμενο κιλάρι. Μέχρι τότε, γεια σας και στην υγεία σας. Let it
roll, let it roll.